το πρωί στις 6 ώρα στο εξωτικό Παγκράτη χιόνιζε. Ναι, εντάξει, νυφάδες είδαμε ρε παιδί μου, ναι. δεν λέμε όχι. Αλλά εγώ περίμενα ότι θα γίνει κάτι σαν. Δηλαδή, υπολογίζω ότι θα γυρίσει έτσι λίγο βορειοανατολικός και αυτά, ότι θα γίνει κάτι σαν την πρωτοχρονιά. Ναι. Αυτό. Κάτι να παραπάνω, είναι. ναι. Και γι' αυτό, ακριβώς επειδή ήταν δυτικός-βορειοδυτικός ο άνεμος, ήταν τόστρωσε, ας πούμε, στο πανόραμα της Βούλας. Ξύπνησαν το πρωί, οι φίλοι μου με πήραν τηλέφωνο και μου λέει: τι λες, εδώ έχουμε χιόνι και είναι και στρωμένο. Και στα Βρυλίσια δεν έριξε ούτε νυφάδα. Ακριβώς γιατί δεν έγινε βορειοανατολικός. Ωραία, την Αττική την έχασα. Οι θερμοκρασίες ήταν εντάξει, οι υπόλοιποι. Όλα αυτά είναι σωστά. Όλη η χώρα ήταν πάρα πολύ καλά. Έλεγα από το πρωί ότι θα χιονίσει Πάτρα με την έννοια ότι θα χιόνει η Βόρεια Πελοπόννησος πολύ, που θα κατέβει μέχρι κάτω και χιόνισε η Πάτρα. Τα νησιά του Ιωνίου είπα ότι θα χιονιστούν και εκεί. Ο Πύργος χιόνισε. Πύργος, μπράβο. Και έλεγα στους φίλους μου εκεί στον Πύργο, τους έλεγα: βρε με αυτό το σύστημα είναι από αυτό που χιονίζει ο Πύργος. Θα δεις, λέει, έχουμε να δούμε τόσα χρόνια. Μα τόστρωσε μέσα στην Πάτρα, τρελαθήκαν οι Πατρίδες. Ναι, μέσα στην Πάτρα, στο Αίγιο αυτά. Και μάλιστα, δεν ξέρω αν θα δείξουμε τις φωτογραφίες. Είναι φωτογραφίες από μέρη που έχει να χιονίσει πάρα πολλά χρόνια. Ακριβώς. Το Γαλαξίδι, ας πούμε, τόστρωσε. Το 2004 είχε χιονίσει, αλλά δεν το είχε στρώσει. Είχε από το 86 να το στρώσει στο Γαλαξίδι. Ήταν δηλαδή. Σε περιοχές που δεν είχε να χιονίσει πολλά χρόνια, χιόνισε. Με αυτή την έννοια. Τα βλέπουμε και αυτές τις φωτογραφίες, τις έχουμε αυτές που λες. Γιατί αυτές έχουν και μια ιστορικότητα τώρα. Μπράβο, μα γι' αυτό το λέω. Ακριβώς. Λοιπόν, είναι Κεφαλονιά, Φαρακλάδα Κεφαλονιάς από το Χριστόφορο. Με στρωμένο χιόνι. Και υπέροχη εικόνα. Πιο πολύ δυτικά και λιγότερο ανατολικά. Ναι. Πολύ όμορφο. Η επόμενη είναι το Αίγιο με το χιόνι στις Βάρκες. Απίστευτο, Και ο Παρνασσός απέναντι. Στο λιμάνι τώρα του Αιγείου μιλάμε. Ναι, στο λιμάνι του Αιγείου, μέσα στη θάλασσα. Ναι. Ο Βασίλης και η τελευταία είναι από τα Χανιά. Και η Κρήτη, μάλιστα, οι κριτικοί μου στείλαν και μηνύματα που έλεγα αυτοί θα πρέπει να περιμένουν την Κυριακή για να δούνε χιόνι κάτω χαμηλά.